Εκεί χωράω να κοιμάμαι. Εδώ χωράω να κοιμάμαι. Κόμαστε και στα σκληρά χωράω να κοιμάμαι. Να κοιμάμαι με τραγουδίστρια. Επόμενο επεισόδιο με την Δάφνη. Ναι! Εδώ είναι όλη αυτή η θέα. Κοιτάξτε. Τη βλέπετε? Ακούτε τα τζιτζίκια? Μια χαρά τα ακούτε. Και εδώ είναι η τραπεζαρία μας που τρώμε και τρώμε και τρώμε και τρώμε και δεν σταματάμε. Και άλλη μια τραπεζαρία μας. Τσάκα τσάκα τσάκα. Και εδώ είναι όλο το επόμενο επεισόδιο που είχαμε ξεκινήσει. Εδώ fantastic. Wow. Είναι υπέροχα. Δες τη θέα. Την είχα ανοίξει. Δες και αυτό το καματάκι και αυτό το καματάκι. Και όλη αυτή την πισίνα που κολυμπάνε τα παιδάκια. Εδώ θα ήθελα να πάρω ένα παγωτό, αλλά είμαι σε δίαιτα. Γεια σας! Και εδώ θα μας ανοίξουν το παγωτό και θα φάμε. Τι διάλεξε η Νεφέλη. Παράτα όλα. Συγγνώμη παιδιά, μα η γιαγιά μου με εμπόδισε. Τι είναι εδώ, ο Ευρυπίδης. Ευρυπίδη, ήθελα να σου πω ότι σε αγαπώ. Κι εγώ πολύ. Είσαι το καλύτερο κοριτσάκι του κόσμου. Κι εγώ είμαι κορίτσι και η Νεφέλη είναι κορίτσι. Καλά, εσύ είσαι σίγουρα τα καλύτερα κορίτσια του κόσμου. Ευχαριστώ. Βίντεο με την Δάφνη. Λίγο θα κάνει και Να, αυτό ήθελα να δείξω. Άντε πάει, πάλι θα ξαναβγά. Λα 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 la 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 la